Μία από τις αγαπημένες της τροφές είναι τα ψάρια. Στέκεται κοντά στο ποτάμι και παρατηρεί προσεκτικά τα ψαράκια που κολυμπάνε μέσα στο νερό. Όταν ένα ψάρι πετάγεται έξω από το νερό, η αρκούδα το πιάνει στον αέρα με το μεγάλο της στόμα. Είναι πολύ γρήγορη, ακόμα και αν φαίνεται βαριά και δυσκίνητη. Τα ψάρια είναι μια πολύ σημαντική τροφή για την αρκούδα. Ιδιαίτερα οι σολομοί, που πηδάνε έξω από το νερό, είναι από τα αγαπημένα της. Είναι τόσο καλή στο ψάρεμα, που μπορεί να πιάσει πολλά ψάρια μέσα σε λίγο χρόνο. Με αυτά γεμίζει την κυλίτσα της και παίρνει δύναμη για να συνεχίσει τη μέρα της. Κάτι άλλο που λατρεύει η αρκούδα είναι το μέλι. Ψάχνει συνέχεια μέσα στο δάσος για να το βρει. Όταν μυρίσει μια κυψέλη γεμάτη μέλι, μπορεί να σηκωθεί στα δύο της πόδια, να φτάσει ψηλά και να κολλήσει τη μουσούδα της μέσα στο γλυκό.